Θα σου κάνω δύο ερωτήσεις. Red flag σε έναν άντρα. Red flag σε μια γυναίκα. Ποιος θα ξεκινήσει, ποιος έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία εδώ πέρα. Δύσκολη ερώτηση, λοιπόν. Σου πω ένα μικρό challenge. Δεν το καταφέραμε. Πρέπει να το δώσω. Το challenge ξεκινάει σε 3, 2, 1. Σήμερα θα τρολάρουμε το Game Athlon. Είσαι μπροστά μου. Μπροστά μου. Είναι κάρτες, έχεις στο χέρι. Ναι, επιτέλους, Κρασίδης. Δεν το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε. Όχι. Κρασίδη. Λοιπόν, αυτό πάει πολύ καλύτερα από όσο νόμιζα. Ή πολύ χειρότερα, δεν ξέρω γιατί όλοι θέλουν να ακουμπήσουν τόσο πολύ Κρασίδη στη ζωή τους. Ναι! Επιτέλους! Έτσι! Ναι! Ναι ρε κάπου ακούμπησα Κρασίδη! Δεν έλα κάτω! Έχεις χρόνια, το ξέρουμε. Το ξέρουμε. Οπότε πρέπει να γίνει. Έλα, κάτω, κάτω, κάτω. Κάτω, έλα. Δεν κοιτάω. Όχι! Κάτω! Μαζί! Έλα, μαζί πάμε! Έλα! Πίνοντα! Θα αγγίξει το Κρασίδι! Ακούμπα! Πόσα χρόνια έχεις το ακούμπήσει το Κρασίδι, πες? Δεν έχω παίξει ποτέ μου LOL, αλλά... Καλό! Είδες χρόνια, LOL player. Ναι, πρέπει. Πρέπει και το που λέτε. Ω, γυάλο! Αφού πέσει. Έλα και εσύ. Έλα και εγώ. Έτσι. Δεν ξέρεις τι είναι. Δεν ξέρεις τι είναι. Ω, τα τεγκράς! Έλα. Πρέπει. Είναι LOL player, πρέπει. Μαλάκα, τι αίσθηση είναι αυτή! Δεν ξέρω πως είναι οι γυναίκες, γάμισε τα. Εκεί να τα πιάσεις. Φυσικά, έχεις την τιμή. Τώρα θα κλάψε. Μετά από τόσα χρόνια, επιτέλους ήρθε αυτή η στιγμή. Ήρθε αυτή η στιγμή. Παρακαλώ, εδώ κάνω το πρέος μου. Κάνω το πρέος μου για τους gamers. Να σε καλά, ρε φίλε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Τι? Έχεις κλάψει. Το χρειάζεσαι. Έλα, σε παρακαλώ, δουλεύω όλη μέρα. Έλα. Oh my god, ευχαριστώ πολύ. Έπρεπε. Αυτό είναι Κρασίδι. Αυτό είναι Κρασίδι. Μαλάκα. Δεν το πιστεύεις, Αυτό είναι Κρασίδι. Δεν το ήξερες. Όχι. Έχεις τόσα χρόνια το δεις. Ναι, αυτό τι άλλο. Τι, έλα. Ξέρω, έχεις χρόνια, έλα. Ακούτε, και εσύ, έρχεται Αυτός έχει πάρα πολλά χρόνια. φοβάσαι. Έλα. Δεν νομίζω έχεις πάτο. Ξέρω τι θες, σε είδα που γέννησες, ξέρω τι θες. Ακούγα. Θέλω να κουμπίσω λίγο Κρασίδι. Σιγά. Μαλάκα, είσαι το Κρασίδι μες στο κύμα. Για πρώτη φορά έχουμε την ευκαιρία να νιώσουμε τι είναι Κρασίδι. Μπορεί να αρχίσει. Αδελφέ μου! Το Κρασίδι το ίδιο. Του έχει γράσει πάνω του. Έλα. Μπράβο. Στο γλυκό κοιτάς τώρα, σε βλέπω. Θα το πας. Φίλε, έλα. Σε βλέπω. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, κοίτα τώρα. Καλά. Δεν το πιστεύεις. Ω! Το ίδιο το Κρασίδι! Τα αδέλφια σου! Representation. Κάνε σιγά! Θα μου κάνεις μη!
Βλέπετε πως το γλυφτοκοϊκητάς, έλα. Το γλυφτοκοϊκητάς, έχεις τόσα χρόνια να πεις, Έτσι, μπράβο. Τι το πιάνεις, δες, έτσι. Έπρεπε. Το κοιτάς, είδα πως το κοιτάς, έλα. Έχεις χρόνια κι εσύ. Είδες, εγώ βοηθάω τους gamers. Είναι τέλειο. Καλησπέρα, φίλε μου. Καλησπέρα, είμαι ο Ροζ Πάνθυρα. Λοιπόν, θα σου κάνω δύο ερωτήσεις. Πάμε. Ποιο είναι το μεγαλύτερό σου red flag σε μια γυναίκα? Red flag σε έναν άντρα. Red flag σε μια γυναίκα. Ποιος θα ξεκινήσει, ποιος έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία εδώ πέρα? Η μουσική αν ακούει τραπ, γιατί καταλαβαίνω ποια είναι η άποψη της γυναίκες. Υπάρχουν πολλά red flags, αλλά για μένα προσωπικά ένα μεγάλο red flag είναι να καπνίζει. Επειδή εγώ ο ίδιος δεν είμαι καπνιστής, θα να καπνίσει λίγο. Δεν μου δημιουργεί μια απόσταση. Δεν θέλω να το απαντήσει. Να είναι σαν μωρό, δηλαδή να γκρινιάσει για τα πάντα, να κάνεις ένα αστείο και να μην το παίρνει. Δεν το παίρνει πολύ στη σοβαρά. Να δίνετε Jeff the Killer στην Game of Thrones. Ποιος πάει πρώτος? Ποιος είχε τα περισσότερα breakups εδώ πέρα? Βαμμένο μαγιό. Τόσο πολύ. Μπλε μαγιό ήσουν ψυχολογικό. Μπλε βαμμένο μαλλί. Είχαμε που λέει. Αλλά είναι χειριστική καρδιόλα. Είσαι πολύ συγκεκριμένο. Το μπλε είναι συγκεκριμένο, είναι συγκεκριμένο. Άμα είναι κόκκινο, Όχι. Το μπλε είναι συνήθως απόφουν αυτές που είναι χειριστικές. άμα είναι π.χ. πράσινο. Όχι, καλό, εντάξει, το πράσινο είναι καλό. Είχα βαμμένο μόβ για παράδειγμα. Α, Κοντά μαλλιά με τίποτα, δε. κοντά με για red flag. Ναι. Τι να, ναι, πού πήγε, τι. Εντάξει, πούστα είναι. Ρώματα ό,τι θέλεις, εμένα βάλε μαύρο, κόκκινο, πορτοκαλί, ό,τι θέλεις. Να μην ξέρει τι θέλει. Να μην ξέρει τι θέλει. Να μην καταλαβαίνει τι νιώθει και να μην ξέρει τι θέλει. Να μην είναι ο εαυτός της. Να μην είναι ο εαυτός της. Η Catwoman δεν είναι ο εαυτός της. Η Catwoman μερικές φορές είναι ο εαυτός της και μερικές όχι. Δεν με έχει μπερδέψει πάρα πολύ αυτή η γυναίκα. Όταν έχει μεγάλο ego και ότι πιστεύει ότι είναι αυτό συνέχεια σωστός. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι είσαι εσύ σωστός? Εγώ πρέπει να είμαι, εγώ είμαι η κριτικουσά σου. Ότι αν σου τη πέφτει συχνά ενώ τον απορρίπτεις και σου τη ξαναπέφτει κι ενώ δεν παίρνει σήματα ότι δεν θέλεις. Θα το πω, ίσως ακουστεί περίεργο, αλλά όταν βλέπω αυτούς που τους πολύ έντονους φανς τύπου τραπ μουσικής ή έτσι που περπατάνε με το γυαλί και με το τέτοιο, αυτό Ναι, δεν το μπορώ καθόλου. Γι' αυτό σε αγαπάω. Να έρχεται στο Game Athlon. Να έρχεται στο game. Να πηγαίνει Game Athlon. Η γυναίκα αυτό δεν έχει στο game τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακριβώς κατατάζεται στην κατηγορία red flag. Απλά ξέρεις τι γίνεται εσύ. Και εμείς οι άντρες έχουμε συναισθήματα. Με πειράζει όταν θέλεις να δώσεις πράγματα σε έναν άνθρωπο. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί να είναι μια καλημέρα. Μπορεί να είναι κοπλιμέντο. Μπορεί να είναι ένα λουλούδι. Δεν με χάλαγε και εμένα να μου δώσει ένα λουλούδι. Η Ντέμι μου δίνει. Ας πούμε, η Ντέμι μου παίρνει λουλούδια. Γι' αυτό και δεν αγαπάω τόσο πολύ. Αλλά όταν λες όμορφα πράγματα σε κάποιον άνθρωπο, περιμένεις να τα επιστρέψουν πίσω, ακόμα κι αν είμαστε αγόρια, άντρες, θέλουμε να ακούσουμε κι εμείς κάτι όμορφο. Οπότε αυτό νομίζω είναι ένα σημείο που με ξενερώνει πάρα πολύ εμένα. Να θεωρείται δεδομένο ότι σε μια σχέση ο άντρας πρέπει να κάνει τα κομπλιμέντα, τις ρομαντικές χειρονομίες και τις γενικές κινήσεις. Αυτό νομίζω. Ήταν πολύ όμορφο αυτό, όντως. Οι άντρες κλαίνουν. Αυτό θέλω να πω. Οι άντρες μπορεί να θέλουν μια λίγο πιο ρομαντική κίνηση από τη γυναίκα. Έχεις περάσει από πολλές σχέσεις. Γύρω στις 455 είναι. Μπορεί και να σου είπα μαλακίες τώρα. Είναι ανάμεσα 1 και 455 σχέσεις. Κάπου εκεί. Κάπου εκεί. Όχι, μέσα σε αυτές τις πολλές σχέσεις, Ναι. θέλω να μου πεις ποιο ήταν το πιο cringe breakup που είχες. Α, καλά, η ζωή μου πάει στη Τατιάνα Στεπανίδου άνεδα, δεν υπάρχει θέμα. Τώρα να αρχίσω να λέω δεν μπορώ. Άλλη ερώτηση. Με παράτησε για έναν άλλο που της αγόραζε πράγματα. Δύσκολη ερώτηση. Λοιπόν, cringe breakup ήταν όταν με μια κοπέλα ήμασταν ένα καλό διάστημα και αποφασίσαμε να πάρουμε μία εβδομάδα κενό, γιατί εντάξει ο ένας δεν έδειξε τον άλλον σε κάποια φάση και μετά αυτή η εβδομάδα απλά έγινε για πάντα χωρίς να ξαναμιλήσουμε ποτέ. Οπότε ήταν λίγο cringe. Α, οκ. Φταίω κι εγώ, φταίει κι αυτή, καλά ναι. Εγώ γιατί έχω δύο πολύ cringe τέτοιο. Ο ένας ήταν σε φάση. Τώρα νομίζω πως είναι θέμο, οπότε δεν θέλω να τα έχουμε πια.
Δεν ξέρω. Οκ, οκ. Τέλος, με άφησε για την κολλητή του και μετά μέσα στην επόμενη μέρα, επειδή τον απάτησα μέσα στην κολλητή του, είπε σε μένα να μου τύπος, σε θέλω πίσω. Έχεις εμπειρία φαίνεται. Δεν είχα cringe break-up, έχω κάνει ghosting, έχω κάνει τέτοια. Αλλά δεν ήταν break-up γιατί εκείνα δεν ήταν σχέσεις. Λοιπόν, θα μου πεις τι κάνεις cosplay. Λοιπόν, κάνω cosplay τη Ρέμο. Look in my eyes. We are assassins. Look to me the size whenever the smoke clear out of my face and my picture perfect. Do I look fine? You have a heart, a cold one. Tell your demise, I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. Show me just what you're capable of! Tell me if it just knew what Scotty would do. I always come back. And I was trapped. I, alone, had no body, no senses, no feelings. I was in hell, looking at heaven. I was a machine. For I am. I am. Καλησπέρα, φίλε μου Κόνορ. Γεια σου, φίλε μου, Galaxy. Καλησπέρα, φίλε μου Μίστα. Καλησπέρα. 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 Κακέχαμε. Εγώ είμαι. Τι κάνεις, πώς? Γεια χαρά, παιδί. Πώς περνάς το γεύμα? Πολύ καλά, απλά δεν πρέπει να ψοφάω. Καλά, φίλε μου. Πώς τα περνάμε το γεύμα τώρα? Σούπερ, το καλύτερο event του κόσμου. Αυτό θέλω να ακούω. Είμαι πάρα πολύ καλά, περνάω τέλεια και είμαι έτοιμος να μου πεις τι θα κάνουμε. Ωραία, λοιπόν, σήμερα δεν είμαι ο Galaxy, είμαι ο Mr. Beast από την Πιζάμπο. Χίλια συγγνώμη, δεν το ήξερα. Σου πω ένα μικρό challenge. Θα σου δώσω 10 ευρώ. Ωραία. Το πώς το είμαι... Τι? Θα πρέπει να πεις ένα τυχαίο άτομο, οποιοδήποτε από την οργάνωση, από το Game Athletic, και θα πρέπει να το αγοράσεις κάτι να του αρέσει. Ωραία. Αλλά πρέπει να ξοδέψεις και τα 10 ευρώ. Οκ, θα πω. Τώρα με δυσκολεύει λίγο, αλλά μου αρέσει να ξοδεύω λεφτά, οπότε θα τα καταφέρω. Οκ, λοιπόν, θα έχεις ένα λεπτό όμως για να το κάνεις αυτό. Θα προσπαθήσω. Οπότε είναι δύσκολο. Το έχεις? Ναι, μάλλον, θα δείξει. Οκ. Και ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Σου αρέσουν είπαμε τα Pokemon, έτσι. Ωραία, λοιπόν. Έχεις κάτι από Pokemon, οτιδήποτε? Πόσο κάνει αυτό? 15. Αυτό? 13. Με αγχώνεις. Νησιάς. Οκ. Πάμε να δεν προλαβαίνω. Κάτσε Pokemon, κάτσε Pokemon. Πόσο έχεις αυτό? Μαράκι, πόσο το έχεις αυτό? 10. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ορίστε. Είσαι γλυκύτατη. Να είσαι καλά. 5. Δεν το καταφέραμε. Πρέπει να το δώσω. Πόσο όμως, πάμε. 3. 2. 1. Μα να το πιο εύκολο. Κοίτα τι γίνεται όμως τώρα. Κοίτα τι γίνεται. Ήσουνα στο 1 και 1. 1 και 1. Ένα λεπτό και 1 δευτερόλεπτο. Καλά δηλαδή. Είχες 1 λεπτό όμως. Ναι. Όχι 61 δευτερόλεπτα, 60 δευτερόλεπτα.
Γιατί το μετράμε. Με συμφέρει να το μετρήσουμε για νίκη. Οπότε νίκη! Φίλε μου Αλέξ, Ναι. είσαι σίγουρος ότι σ' αρέσουν τα Pokémon? Τα Pokémon τα αγαπώ, δεν μ' αρέσουν απλά. Είναι τέλεια. Εντάξει, τότε μετράει. Ευχαριστώ πολύ. Θα έχεις 1 λεπτό για να το κάνεις αυτό. Το έχεις? Okay, πάμε, Πρέπει να πάμε. τρέξεις. Ο χρόνος ξεκινάει σε 3, 2, 1, πάμε. Αυτό. Παρακαλώ. Λοιπόν, έχω 1 λεπτό, έχω σου πάρω κάτι που σου αρέσει για 10 ευρώ. Πάρ. Μάρια βλήτες, φτάνει. Τι σου αρέσει. Πήγε 10 ευρώ, πήγε 10 ευρώ. Μια φιγούρα, πάκο, έλα. Σοκολιά, πάρε. Αυτήν, 10 ευρώ, πάρε. Εντάξει. Τέλος, κέρδισα πόσο χρόνο. 36 δευτερόλεπτα. Ωραία. Για πόσο δευτερόλεπτα. Λοιπόν, Σ' αρέσουν τα Paco που φίλο? εννοείται, τρελαίνομαι. Με πιάσα αύριο, ετοίμαστο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, πλαράκι. Ευχαριστώ που έλαβε. Τα λέμε καλή συνέχεια, παιδιά. Το έχεις? Θέλουμε για να κάνουμε κακό χαμό. Σε βλέπω είσαι έτοιμος. Ναι, πάρε. Εγώ θα τρέξω τώρα. Θα τρέξω. Πάρα πολύ. Έχεις πολύ ενέργεια για το Πάρα πολύ θα τρέξω. Για κακό χαμό, Δεν έτσι. καταλαβαίνεις πώς θα τρέξω. Τέλεια, λοιπόν. Το challenge ξεκινάει σε 3, 2, 1. Πάμε. Έγινε. Τρέφω. Πρέπει να βρεις ένα άτομο. Και σίγουρος. Να είσαι πάρα πολύ. Εντάξει, δεν έχουμε. Ατυχήσαμε. Δεν παρέμβω τίποτε από κάτω. Δεν έχουν βάλει να κάνω τώρα τζάλι. Τίποτε, δεν κάνει. Ποιο θες. Κάνε και ένα και πέρα. Όποιο να... 40 δευτερόλεπτα. Έλα μωρέ, τελείωνε τώρα κι εσύ. Όποιο γουστάρει. Δεν έχω τόσο 40 δευτερόλεπτα. Όχι εγώ, ας μην αγχωρείς. Εγώ θα στο πάρω όπως και να έκδοση. Λοιπόν, το Timber. Εντάξει. Ορίστε. Τι με ρωτάς, και εγώ απλά έτυχε. Ορίστε. Σου αρέσει? Γαμάει ο Τζίμπερ. Το πληρώματο. Γιατί μου θυμίζεις κάποιον? Κοίτα, Ποιο να σου θυμίζει? Α, σταμάτα μωρή τώρα και εσύ. Εγώ αλλά δεν σου θυμίζω. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν μπορώ, δεν ξέρω κάτι από παλιά, δεν ξέρω κάτι. Ναι, είναι και παλιός άνθρωπος. Δεν βάζω ακόμα. Ποιος είσαι ρε γάμο το κάτι, προσπαθώ να έχω κάνω από τώρα. Είμαι και εγώ τώρα έτσι. Είναι απλά ό,τι και να μου πεις να σου πω ναι, εγώ είμαι. Κακό χαμό. Α, ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Είμαι λίγο δεινόσαυρος, τι να κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που σε επέλεξα τυχαία και σου πήρε να πω. Τι να πω, τα καλύτερα σου εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν σου πολύ παραπάνω. Δεν σου δίνω σημασία τώρα εσένα. Τίποτα, να είσαι καλά. Ούτε που ίδρωσα. Είσαι πολύ γρήγορος ρε. Ρε και δεν έτρεξα κιόλας. Ευχαριστώ. Το έκανες μέσα σε 1 λεπτό. Δεν γίνεται να το φέρουμε τώρα. Είπα και εγώ.